Γεια σας παιδιά, χρόνια πολλά, εύχομαι να περνάτε καλά αυτές τις μέρες. Θα κάνουμε μια σύντομη περιγραφή για το πρώτο φυλάδιο εργασιών. Είναι σημαντικό για να μπορέσουμε να καλύψουμε όλα τα κενά ή ό,τι κενά υπάρχουν τέλος πάντων από την πρώτη ενότητα που αφορά τις ασκήσεις του πρώτου τόμου με απλές μεταβλητές. Μιλάμε για αυτό εδώ το φυλάδιο με αυτό το εξώφυλλο. Η αναφορά στις σελίδες μπορεί σε κάποιους να είναι διαφορετική τώρα κατά την περιγραφή, όμως έχετε πάρει στο δικό σας φυλάδιο, αυτό που σας έχω στείλει, έχετε πάρει σωστή σελιδοποίηση, οπότε μόνο αν υπάρχει κάποιο θέμα ή αν δεν βρίσκεται κάτι θα μου στείλετε μήνυμα για τυχόν απορίες ή αν τυχόν δεν έχετε καταλάβει κάτι από την περιγραφή. Ξεκινάμε λοιπόν με την σελίδα 2 και 3. Σελίδα 2 και 3, όπως βλέπετε, αναφέρεται στο προετοιμασία εντολών. Είναι σημαντικό να θυμηθούμε πάλι τη γενική σύνταξη των εντολών, το διάγραμμα ροής και κάποιους βασικούς κανόνες λειτουργίας. Η πρώτη παράγραφος αναφέρεται στην εντολή αν τότε, στη μορφή της σύνθετης δομής. Σας δείχνω σε ποιες σελίδες είναι του βιβλίου. Είπαμε ότι εσείς θα έχετε τις σωστές σελίδες. Εδώ έτυχε τώρα στην έκδοση αυτή να ξεκινάει η εντολή αν τότε από τη σελίδα 60 και 61. Εκεί λοιπόν θα βρείτε ένα παράδειγμα, τη γενική σύνταξη για τη λειτουργία, το διάγραμμα ροής. Όλα αυτά πρέπει να γραφτούν στο τετράδιό σας ή σε φύλλα. Αυτό θα το δείτε εσείς τι σας βολεύει. Είτε να είναι συγκεντρωμένα σε το θέμα τετραδίου ή σε κάποιο ξεχωριστό τετράδιο ή να είναι συγκεντρωμένα σε φύλλα. Πάντως ό,τι βλέπετε από αυτό το φυλάδιο θα πρέπει να γραφτεί γενικά. Δεν πηγαίνουμε απλά να κάνουμε μια ανάγνωση, γιατί η ανάγνωση δεν προσφέρει τίποτα. Διαβάζουμε αυτά που σας λέω εγώ στις αντίστοιχες σελίδες και πηγαίνετε εσείς και λύνετε τις ασκήσεις που σας ζητάω. Αν δεν θυμόσαστε, βλέπετε να λύσετε μια άσκηση, βλέπετε τις λύσεις από μέσα. Σημαντικό είναι να υπάρχει μια ροή και να προχωρήσει γρήγορα η διαδικασία της επανάληψης. Η πρώτη ενότητα λοιπόν, η πρώτη παράγραφος μάλλον αφορά την σύνθετη αν τότε, η δεύτερη αφορά την απλή, η τρίτη αφορά την πολλαπλή, η τέταρτη αφορά την όσο επανάλαβε, προσοχή στους βασικούς κανόνες της εντολής όσο επανάλαβε. Αυτοί οι βασικοί κανόνες είναι πολύ χρήσιμοι για ερωτήσεις σωστού λάθους. Η 5 είναι για την εντολή για μέχρι και στη σελίδα 3 η έκτη και τελευταία παράγραφος είναι για την εντολή μέχρι ότου. Όλα αυτά με τη σειρά που σας τα ζητάω τα γράφουμε στο τετράδιό μας και λύνουμε τα παραδείγματα που σας ζητάω και τις αντίστοιχες ασκήσεις. Φεύγουμε και πάμε στο κύριο μέρος του φυλαδίου. Το προετοιμασία που βλέπετε στη σελίδα 4 αφορά το κομμάτι των σελίδων 2 και 3 που ήδη υποτίθεται ότι έχει γίνει, άρα δεν θα ασχοληθείτε με αυτό. Είναι η λειτουργία των εντολών. Πάμε τώρα στη βασική εργασία. Βασική εργασία λοιπόν, όπως σας λέει, η περιγραφή είναι να εντοπίσετε στη θεωρία του φροντιστηριακού βιβλίου τις μεθοδολογίες. Για κάθε μεθοδολογία γράφουμε τη βασική μεθοδολογία και μία τουλάχιστον άσκηση. Αν υπάρχουν δύο θα γράψετε δύο. Αν υπάρχουν τρεις θα γράψετε τρεις. Τι σας ζητάω. Και ξεκινάμε με το κεφάλαιο 2. Η εκκίνηση γίνεται με τη δομή επιλογής. Πρώτη μεθοδολογία μέγιστο ελάχιστο. Βασική μεθοδολογία για 3 αριθμούς. Στη σελίδα 90 είπαμε εσείς θα πηγαίνετε στη σωστή σελίδα που σας έχει το δικό σας φυλάδιο και το δικό σας βιβλίο. Και λύνουμε την άσκηση 114. Κλιμακωτοί υπολογισμοί, εμφολευμένοι πολλαπλοί. Αυτό αφορά τη δομή επιλογής. Πάμε στη δομή επανάληψης για 5 βασικά ζητούμενα, σελίδες 144-149. Το δεύτερο κομμάτι που αναφέρω, 150-156 και 172, αφορούν μόνο το μέγιστο ελάχιστο. Είναι ό,τι μεθοδολογία υπάρχει που θα με βοηθήσει να λύσω μια άσκηση με μέγιστο ελάχιστο. Πάμε στην επόμενη σελίδα, υπολογισμός ποσοστού μέσου όρου ομάδα στοιχείων. Για όποιους υπάρχει η σελίδα 48 στη δική σας έκδοση, υπάρχει εκεί ένα παράδειγμα με ποσοστό 6%. Υπάρχουν όμως και παραδείγματα από το φυλάδιο Restart στις τελευταίες, από αυτό το φυλάδιο δηλαδή, στις τελευταίες σελίδες θα δείτε 2-3 σελίδες που αναφέρονται μόνο στο ποσοστό 6%. Θα πάτε εκεί πέρα και θα αντιγράψετε κάποια πράγματα που θα σας βοηθήσουν
γενικότερα να θυμάστε τους τύπους για τον υπολογισμό του ποσοστού 2%. Σε ό,τι αφορά το μέσο όρο για ομάδα στοιχείων, στην αντίστοιχη σελίδα με τις ασκήσεις που πρέπει να κάνετε. Πάμε μετά στο C, άγνωστος αριθμός επαναλήψεων, γεγονός α και β. Αντιγράφουμε γενική μεθοδολογία ή ό,τι άλλο χρήσιμο βρείτε εκεί με τα παραδείγματα και λύνουμε και τις ασκήσεις. Και στο τμήμα D έχουμε μετατροπές εντολών επανάληψης από 174 έως 177, θα λυθούν οι ασκήσεις 328-335. Στη συνέχεια πάμε στο κεφάλαιο 7, με σύνταξη προγράμματος, εφαρμογές των διαιρέσεων div και mod, λύνουν με τις αντίστοιχες ασκήσεις. Πάμε στο κεφάλαιο 8, ξανά δομή επιλογής με εμφολευμένη δομή αυτή τη φορά και δομή επανάληψης με μέγιστο ελάχιστο και έλεγχο εγκυρότητα. Είναι αρκετά σημαντικά όλα αυτά, είναι τα βασικά κομμάτια, υπάρχει κι άλλο φυλάδιο με αντίστοιχες μεθοδολογίες. Αυτές είναι οι βασικότερες, αυτές που θα σας χρειαστούν γενικότερα για αυτή την επανάληψη. Αφού τα κάνετε όλα αυτά, θα μελετήσετε τη θεωρία των κεφαλαίων 2, 7, 8, θα διαβάσετε δηλαδή τα 3 κεφάλαια όσο πιο καλά μπορείτε. Θα προσπαθήσουμε να γράψουμε ένα τεστ στο φροντιστήριο, στα μαθήματα που θα κάνουμε είτε διαδικτυακά είτε από κοντά. Αν δεν τα καταφέρουμε, σίγουρα θα έχετε κάποιο τεστάκι διαδικτυακό, δηλαδή θα μπείτε εσείς μόνοι σας να το γράψετε. Πάμε στις ασκήσεις β' κατηγορίας. Οι ασκήσεις β' κατηγορίας είναι λίγες ασκήσεις οι οποίες σας δείχνουν πού βρίσκονται οι μεθοδολογίες που θα χρειαστούν και εσείς θα πάτε να τις λύσετε. Θα κάνετε δηλαδή πάλι μια μικρή επαναληψούλα τώρα πλέον, αφού ήδη έχουν γραφτεί οι βασικές μεθοδολογίες, θα κάνετε μια επανάληψη, θα λέγαμε, ανάγνωσης για τις μεθοδολογίες που απαιτούνται και στη συνέχεια θα πάτε να λύσετε την άσκηση. Ένα παράδειγμα πολύ απλό για την άσκηση 1. Οι μεθοδολογίες που πρέπει να μελετήσουμε είναι 1, 2, 3. Στο 1 άγνωστος αριθμός επαναλήψεων, σας δείχνω σελίδες. Ξανά άγνωστος αριθμός επαναλήψεων χωρίς υπέρβαση ορίου, σας δείχνω σελίδες. Και 3 συνδυαστική 2. Άσκηση 2, το ίδιο πράγμα, πηγαίνετε και διαβάζετε αυτό που σας ζητάω και μετά πάτε να λύσετε τις ασκήσεις. Είναι κάπως απαιτητικές αυτές, είναι αυξημένο το επίπεδό τους, κάντε μια προσπάθεια, αν δεν τα καταφέρετε θα τις λύσουμε μαζί. Για την άσκηση 4 που αναφέρουμε στο φυλάδιο Fibonacci, το φυλάδιο Fibonacci είναι κάποιες επιπρόσθετες μεθοδολογίες σημαντικές και έχει μέσα και την ακολουθία Fibonacci, γι' αυτό το έχω ονομάσει έτσι. Είναι και αυτό στο τέλος του restart, το έχετε πάρει σχεδόν όλοι. Αν κάποιος δεν το έχει πάρει ή το έχει χάσει ή κάπου δεν το έχουμε περιγράψει, υπάρχει στο τέλος του φυλαδίου που κάνετε αυτή τη στιγμή, το restart. Και στην άσκηση 5, ακριβώς το ίδιο. Κάντε μια προσπάθεια, ό,τι μπορείτε από εδώ να βγάλετε χρήσιμο θα είναι. Πάμε στις ασκήσεις β' κατηγορίας, αυτές είναι οι εκφωνήσεις. Πριν ήταν οι μεθοδολογίες που απαιτούνται και αυτές είναι οι εκφωνήσεις που πρέπει να λύσετε. Φεύγουμε από εδώ λοιπόν, πάμε στη σελίδα 10. Από τη σελίδα 10 και μετά αρχίζουν σωστά λάθος, πολλαπλή επιλογή, συμπλήρωση κενού, κυρίως θεωρητικά είναι όλα αυτά. Πρέπει να τα κάνετε και αυτά, αφού έχετε διαβάσει όμως, όπως είπαμε πριν, τη θεωρία 2-7-8. Δεν πάτε να τα κάνετε κατευθείαν, είναι κρίμα, θα χάσετε τσάμπα το χρόνο σας. Καλό θα είναι να έχει διαβαστεί το κεφάλαιο 2-7-8 και να μην λύνουμε στην τύχη. Να έχει νόημα δηλαδή η επανάληψη. Τελειώνουμε στη σελίδα 17, αυτή είναι η τελευταία σελίδα του φυλαδίου που πρέπει να φτιάξετε. Είναι 5 ασκήσεις λυμμένες, δεν σας δίνω καμία βοήθεια εδώ, δεν σας αναφέρω που πρέπει να ανατρέξετε. Πρέπει εσείς μετά από μια επανάληψη που έχετε κάνει να μπορείτε να λύνετε όσο το δυνατόν πιο σε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο ποσοστό τις ασκήσεις αυτές. Τώρα, εδώ είναι τα παραδείγματα με τα ποσοστά. Για όποιον δεν έχει σελίδα 48 με ποσοστά, θα έρθει σε αυτό εδώ το κομμάτι και θα γράψει τα 1-2 παραδειγματάκια για να θυμάται λίγο τους τύπους, είναι σημαντικό. Το έχω επεκτείνει λίγο αυτό, έχω και έβρεση μεταβολής ενός μεγέθους και υπολογισμός της τελικής τιμής ενός μεγέθους. Δεν είναι και τόσο χρήσιμα τα δύο τελευταία, αλλά αυτά έχουμε στα υπόψη. Εδώ υπάρχουν 1, 2, 3, 4, 5, 6 παραδείγματα, θα πρέπει να γίνουν και αυτά, είναι έξτρα εκτός του φυλαδίου restart. Πρέπει λίγο να κάνετε μια προσπάθεια να λύσετε
αυτές τις ασκησούλες. Από εκεί και πέρα υπάρχουν παραδείγματα λυμμένα για την εμφολευμένη δομή. Από εδώ δεν θέλω κάτι εγώ. Αν μπορείτε να κάνετε μία επανάληψη με το να ξαναλύσετε τις ασκήσεις, θα ήταν το ιδανικό. Αφού κάνουμε και αυτό, το επόμενο φυλάδιο είναι οι εμφολευμένες δομές επανάληψης. Εδώ πρέπει να κάνετε λοιπόν, υπάρχουν 3 λυμμένες ασκήσεις συνδυαστικές, πρέπει οπωσδήποτε να τις λύσετε, να τις μελετήσετε καλά, να τις μάθετε απ' έξω. Και το τελευταίο είναι το φυλάδιο Fibonacci που λέγαμε και πριν. Έχει 3 βασικές μεθοδολογίες, 2 μάλλον, για τα μέγιστα ελάχιστα, και έχει και 2 παραδείγματα για τους πρώτους αριθμούς και την ακολουθία Fibonacci. Φανταστείτε ότι το νούμερο 3 μπήκε και πέρσι στις πανελλαδικές, άρα είναι σημαντικά. Νομίζω ότι δεν έχει κάτι άλλο, είναι λυμμένα παραδείγματα, περισσότεροι τα έχετε κάνει αυτά. Αν κάποιος νομίζει ότι δεν τα έχει κάνει, ας τα μελετήσετε και θα με απορίες για το επόμενό μας μάθημα. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές το φυλάδιο. Μέχρι τη σελίδα 17 είναι αυτά που πρέπει να κάνετε, συν τις 5 ασκησούλες που υπάρχουν για τα ποσοστά. Από εκεί και πέρα όλα τα άλλα φυλάδια είναι βοηθητικά, υποστηρικτικά, για να μπορέσετε να αναπτύξετε, να θυμηθείτε λιγάκι κάποιες γνώσεις και να μπορέσετε να καλύψετε όποια κενά υπάρχουν. Αυτά για τώρα, δεν έχουμε κάτι άλλο προς το παρόν. Εννοείται ότι θα πάρετε το δεύτερο φυλάδιο με τις 40 ασκήσεις. Υπάρχουν περίπου 40 ασκήσεις στο επόμενο φυλάδιο. Θα πάρετε οδηγίες πάλι σε βιντεάκι και για εκείνο το φυλάδιο, αν και θα σας δώσω σίγουρα οδηγίες για το πού πρέπει να αναφερθείτε σε κάθε άσκηση, δηλαδή τι μεθοδολογίες χρειάζεται κάθε μία από τις 40 αυτές ασκήσεις. Θα σας βοηθήσω όσο το δυνατόν περισσότερο, αλλά πρέπει να δουλέψετε, είναι εντατική η δουλειά που πρέπει να κάνουμε. Αυτά τα 2 φυλάδια, το Restart και οι 40 ασκήσεις, είναι μόνο για να καλύψετε τα κενά του πρώτου τόμου. Μην ξεχνάτε ότι βρισκόμαστε ήδη στο δεύτερο τόμο και πρέπει να γίνει δουλειά και εκεί αρκετή. Αυτά προς στιγμή, να περνάτε καλά, χαιρετώ, γεια σας.